Έναν από τους πλέον αναγνωρισμένους και κορυφαίους εκπαιδευτικούς οργανισμούς της Ευρώπης, το Πανεπιστήμιο του Νταντί της Σκωτίας, ξεκίνησαν συνεργασία τα εκπαιδευτήρια Κωστέα Γείτονα, ιδρύοντας το Hellenic Association for Education. Το Πανεπιστήμιο του Ντάντι έρχεται στη χώρα μας με την πρωτοπόρο και καινοτόμο συνεργασία που εξασφάλισαν τα εκπαιδευτήρια Κωστέα Γείτονα μέσα από το Hellenic Association for Education που ίδρυσαν μαζί. Ποια όμως τα πλεονεκτήματα και τι ακριβώς προσφέρει στους φοιτητές το πτυχίο παιδαγωγικών νηπιαγωγού δασκάλου πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης? Η πρώτη καινοτομία είναι ότι είναι το μοναδικό πτυχίο στη χώρα μας αυτή τη στιγμή το οποίο οδηγεί τον εκπαιδευτικό στο να αναλάβει τη δασκαλία μέσα σε μια αίθουσα, να γίνει δάσκαλος. Είναι νηπιαγωγός. Σε δημόσιο, μέσω ΑΣΕΠ ή ιδιωτικό σχολείο. Η δεύτερη καινοτομία είναι ότι σχολείο συνεργάζεται με πανεπιστήμιο. Αν θέλετε, δημιουργεί ένα μοντέλο πανεπιστημιακού σχολείου, όπου προκύπτει έρευνα, καινοτομία, νέες μεθοδολογίες, πράγματα πάρα πολύ χρήσιμα για να φέρουν την αλλαγή στην εκπαίδευση. Αυτή τη Δευτέρα από τις 5 μέχρι τις 8 το απόγευμα είναι η ημέρα γνωριμίας, το Open Day του προγράμματος παιδαγωγικών σπουδών στο κάμπους των εκπαιδευτηρίων Κωστέα Γείτονα, το οποίο περιλαμβάνει παρουσίαση των εκπαιδευτικών μαθημάτων, της βιβλιοθήκης και του εκπαιδευτικού κέντρου του Σκοτσέζικου Πανεπιστημίου, ξενάγηση στις εγκαταστάσεις, προβολή βίντεο από φοιτητές του Νταντί, καθώς και γνωριμία με τους εκπροσώπους του. Να ενημερωθούν και τις επαγγελματικές προοπτικές για την αναγνώριση των επαγγελματικών του δικαιωμάτων, το δρόμο προς εργασία προς τα δημόσια ιδιωτικά σχολεία, αλλά και πρακτικές πληροφορίες όπως το πού μπορούν να μένουν, τη μετακίνησή τους. Επίσης, πολύ ουσιαστικό, να ενημερωθούν για το Ταμείο Υποτροφιών το οποίο λειτουργεί. The support for students is very important in Dundee and they will have the same support when they're in the program in Greece. The education program allows students to study and be well supported in what they're doing. Οι φοιτητές εκπαιδεύονται σε πανεπιστημιακό σχολείο και έρχονται καθημερινά σε επαφή με το μελλοντικό εργασιακό τους περιβάλλον. Στο σημείο αυτό, κύριε